Βεβαίως, θα πάμε στην Ποτιδάνια. Η Ποτιδάνια είναι ένα χωριουδάκι το οποίο εμείς πρώτα απ' όλα το περπατήσαμε από ένα μονοπάτι που έχει και πυκνή βλάστηση. Ωραία αφήση. Φτιάχνουν λέει και ρακί εκεί. Ρακί υπέροχο. Αλήθεια. Υπέροχο. Είναι ξακουστό. Υπέροχο. Ο καλύτερος τρόπος για να γνωρίσετε ολοκληρωμένη εικόνα του ορεινού όγκου της ναυπακτίας είναι να έρθετε σε άμεση επαφή με τη φύση του και να την απολαύσετε κάνοντας πεζοπορία στις χαραγμένες διαδρομές του. Η υψηλότερη κορυφή, το όρος Τρίκορφο, στα 1545 μέτρα. Αλπικό τοπίο και πανοραμική θέα στα βουνά της Ρούμελης και του Μοριά, αλλά και στη γέφυρα του Ρίου Αντιρίου. Το Τρίκορφο είναι ένα προσβάσιμο χωριό με πολλές περιπατητικές διαδρομές κοντά στον Κορινθιακό. Εμείς θα ξεκινήσουμε από την Αγία Τριάδα και περπατώντας θα φτάσουμε ως το χωριό Ποτιδάνια, όπου εκεί θα ολοκληρώσουμε τη διαδρομή μας. Το βουνό είναι πανέμορφο και ο καιρός σύμμαχός μας. Μαζί μας μια μεγάλη παρέα από φίλους που κατάγονται από την Ποτιδάνια. Αρκετοί από αυτούς έχουν κάνει τη διαδρομή ξανά και ξανά όλες τις εποχές του χρόνου. Η φύση είναι μοναδική. Σε κάθε σου βήμα ανακαλύπτεις κάτι νέο. Σε ό,τι αφορά τη χλωρίδα, ξεκινώντας από την κορυφή επάνω στο Τρίκορφο, σε όλο το αλπικό τμήμα, αυτό που κυριαρχεί είναι αυτό που λέμε εμείς το γεροντάκι. Έτσι, είναι απαλό βρύο και χαμηλό. Από εκεί και μετά συνεχίζει με ελατόδασος, όπως βλέπετε γύρω μου. Αυτό το ελατόδασος καλύπτει περίπου τα 2 τρίτα του μονοπατιού, της διαδρομής του μονοπατιού, και στη συνέχεια το δάσος που έχουμε είναι με βαλανιδιές και φτάνει μέχρι το χωριό. Συνεχίζει φυσικά και κάτω από το χωριό μέχρι το ποτάμι, όπου βέβαια εκεί πέρα βρίσκουμε πλατανιές και ιτιές. Όσοι αγαπάτε τα μανιτάρια, το βουνό αυτό θα το λατρέψετε. Οι κλιματικές συνθήκες της περιοχής ευνοούν την ύπαρξη πολλών μανιταριών. Χρειάζεται όμως μεγάλη προσοχή κατά τη συγκομιδή, γιατί υπάρχουν και πολλά δημητριώδη μανιτάρια, όπως αυτό εδώ. Λακτάριους ντελισιόζους, πορτομπέλο, πλευρότους, είναι λίγα μόνο από τα είδη που συναντά στο Τρίκορφο. Μετά από διαδρομή 1,5 ώρας, φτάνουμε στην περίφημη Ποτιδάνια. Ακριβώς την ώρα που είχε φτάσει στο χωριό ο κινητός φούρνος του Γιώργου. Μία φρατζόλα θα ήθελα. Έχετε και κουλουράκια? Μάλιστα. Μουστοκούλουρα είναι? Το χωριό ονομάστηκε Ποτιδάνια από τον αρχαίο θεό Ποσειδώνα, θεός των νερών, που οι δωρεείς τον ονόμαζαν Ποτιδάν. Έδωσαν το όνομα του Ποσειδώνα στο χωριό επειδή έχει πολύ νερό. Η πόλη αναφέρεται για πρώτη φορά από τον Θουκυδίδη στην εκστρατεία των Αθηναίων εναντίον των Αιτωλών. Στα τέλη του 3ου π.Χ. αιώνα μάλιστα, έκοψε δικό της χάλκινο νόμισμα. Το όνομα της Ποτιδάνιας εμφανίζεται πολύ αργότερα, το 1835, μετά την συγκρότηση των πρώτων δήμων του νεοελληνικού κράτους. Οι πολλές πέτρινες βρύσες, τα καλοφτιαγμένα σπίτια και η υπέροχη θέα κερδίζουν με τη μία τον επισκέπτη. Αυτό όμως που κλέβει για τα καλά την καρδιά είναι η φιλοξενία και το κέφι των κατοίκων του, τα χαμογελαστά τους πρόσωπα. Στην Ποτιδάνια, όλο το χωριό είναι μια παρέα. Πολλοί νέοι που κατάγονται από την Ποτιδάνια, αν και μένουν σε μεγάλα αστικά κέντρα, καλοκαίρια και Σαββατοκύριακα επισκέπτονται το χωριό τους και πραγματικά του δίνουν ζωή. Έχουμε μια πάρα πολύ ωραία παρέα εδώ, ερχόμαστε συχνά και τα καλοκαίρια και τα Σαββατοκύριακα του χειμώνα. Γενικά δεν χάνουμε την επαφή. Ναι. Όσο μπορούμε βρισκόμαστε αρκετά συχνά στο χωριό. Το καλοκαίρι διοργανώνουμε και εκδηλώσεις, το οποίο ένα δεκαήμερο είμαστε στάνταρ εδώ πέρα όλοι μαζί.
Αλλά είναι και η φύση, μας αρέσει πάρα πολύ που κάνουμε πεζοπορίες, που πάμε και Κάμπινγκ, κατασκηνώνουμε ένα τρίμερο στα βουνά. Και οι φίλοι μας που έρχονται, δηλαδή, που δεν έχουν σχέση με το χωριό, νιώθουν πάρα πολύ όμορφα εδώ. Γινόμαστε μια παρέα, μένουμε όλοι μαζί σε ένα σπίτι, σύνουμε. Ξυπνάμε τον κόσμο στις 7 ώρα το πρωί. Περνάμε πάρα πολύ ωραία. Οι νέοι του χωριού είναι ενεργητικοί και δραστήριοι και συνεχώς εφευρίσκουν τρόπους για να φέρουν τη διασκέδαση στην Ποτιδάνια και να προσελκύουν πολλούς επισκέπτες. Την Ποτιδάνια θα μπορούσαμε να τη χαρακτηρίσουμε πολιτιστικό κέντρο της ευρύτερης περιοχής, αφού ένα τόσο μικρό χωριό διαθέτει το δικό του θεατράκι, 700 περίπου θέσεων, που φιλοξενεί κάθε χρόνο σημαντικές εκδηλώσεις. Έχει θαυμάσια ακουστική και έχουν γίνει και παραστάσεις χωρίς τη χρήση μικροφώνων. Έχει φιλοξενήσει σημαντικά ονόματα του θεάτρου και του ελληνικού τραγουδιού και εδώ είναι η σκηνή, η ηλιόμενη σκηνή που τώρα έχει αφαιρεθεί. Σημείο αναφοράς του χωριού αποτελεί το σχολείο του. Η παιδική ηλικία όσων πέρασαν από τα θρανία κυλά σαν ταινία κινηματογράφου κάθε φορά που το αντικρίζουν, ξυπνώντας γλυκές αναμνήσεις και καινούργια συναισθήματα. Το σχολείο του χωριού είναι δωρεά του Ανδρέα Συγκρού και χτίστηκε το 1900 με ντόπια υλικά που μεταφέρθηκαν εδώ με καμήλες. Το καμπανάκι του σχολείου χτύπησε για τελευταία φορά το 1982, όπου φοιτήσαν και οι τελευταίοι μαθητές του χωριού. Και ύστερα από 20 χρόνια φθοράς και εγκατάλειψης πάρθηκαν σημαντικές πρωτοβουλίες. Το 2007 με τη βοήθεια του Συλλόγου και με τη βοήθεια του Δήμου φυσικά και όλοι οι χωριανοί καταφέραμε να διαμορφώσουμε τον κάτω χώρο του σχολείου και κάθε καλοκαίρι ξαναζωντανεύει ο χώρος με τους μικρούς παραβαθμιστές που έρχονται από τις πόλεις τους. Για 2 μήνες γίνονται διάφορες δραστηριότητες δημιουργικής απασχόλησης, περιλαμβάνουν παραδοσιακά παιχνίδια, κατασκευές. Κυρίως προσπαθούμε τα παιδιά να αποκτήσουν μια επαφή με το χωριό, ώστε να το αναζητούν και να το αγαπούν όπως εμείς οι μεγαλύτεροι, να έχουν εμπειρίες, μια επαφή με το χωριό. Στον δεύτερο όροφο του σχολείου, οι κάτοικοι έχουν επιχειρήσει να αναπαραστήσουν μια παλιά μαθητική αίθουσα και τη βιβλιοθήκη. Εκεί βρίσκονται και τα αρχεία του σχολείου, με τα ενδεικτικά των πρώτων μαθητών, καθώς και παλιά φιλμ. Όλα είναι τόσο πιστά επανατοποθετημένα. Κάθεσαι στο θρανείο, κλείνεις τα μάτια και περιμένεις απλώς να χτυπήσει το κουδούνι. Και μετά το πινκ-πονγκ στο σχολείο του χωριού, η μέρα πέρασε και ήρθε η ώρα για το ρακαριό. Το χωριό έχει παράδοση στο ρακί. Στο παρελθόν λειτουργούσαν εδώ 3 καζάνια, σήμερα μόνο 1. Στο ρακαριό του χωριού, ο κόσμος μαζεύεται τις κρύες νύχτες του χειμώνα, βγάζει τσίπουρο, πίνει τσίπουρο και γλεντάει μέχρι το πρωί. Ο κύριος Βλάχος διδάσκει στο Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο, αλλά το χόμπι του είναι η παραγωγή ρακής. Έθεσε σε λειτουργία ξανά το παλιό καζάνι της οικογένειάς του και όποτε ξεκλέβει χρόνο από την Αθήνα, έρχεται στο χωριό και γίνεται, όπως λέει ο ίδιος, το πιο περιζήτητο πρόσωπο των ημερών. Κρατήσαμε την παραδοσιακή απόσταξη με ξύλα, χωρίς να βάλουμε μεθόδους με γκάζι, προπάνιο κλπ. Διότι πιστεύουμε ότι αν και είναι πιο αργή η απόσταξη και πιο επίπονη, προσφέρει καλύτερη γεύση. Και μας αρέσει να κρατήσουμε το παραδοσιακό. Μήλο και κηδόνι για το άρωμα, καλαμπόκι και κρεμμύδι για να απορροφάν την πικράδα και αλάτι για τη γεύση. Αυτό είναι το μυστικό για το ρακί που φτιάχνουν στην Ποτιδάνια. Καλά καζανέματα! Αυτές είναι μέρες γιορτής για όλο το χωριό, για μικρούς και για μεγάλους.